Δεν πρόκειται για αφιέρωμα περιοδικού στις πιο εντυπωσιακές κατοικίες της χώρας. Το παλάτι που βλέπετε στη φωτογραφία είναι ένα απλό εξοχικό απερχόμενου δημάρχου που ζητάει την ψήφο των δημοτών του επικαλούμενος μια οικονομική δυστυχία, την οποία ασφαλώς και δεν βιώνει ο ίδιος. Άραγε, δικαιολογούν οι μισοί των τοπικών αρχόντων ή ενός πολιτικού τη δημιουργία μύθη της περιουσίας? Ποιανού είναι η βίλα? Και την έχει δηλώσει άραγε στο πόθεν έσχες που είναι υποχρεωμένος δια νόμου να υποβάλει? Ο κάτοχος εντυπωσιακής βίλας έκτασης στο Μιστρά, που συνορεύει με περιοχή με βυζαντινά ευρήματα, είναι ασφαλώς ο απερχόμενος δήμαρχος του Πειραιά Βασίλης Μιχαλολιάκος, ο οποίος σε αντίθεση με τους άνεργους στον Πειραιά, τα καταφέρνει μια χαρά στα προσωπικά του. Αλλά μια στιγμή, είναι η βίλα στο οικόπεδο των 4.500 τετραγωνικών μέτρων ή στο δεύτερο οικόπεδο των μόλις 22 στρεμμάτων που επίσης έχει στην περιοχή? Αρκούν, κύριε Μιχαλολιάκο, τα έντσιμα στην πολιτική για να αποκτήσετε έκταση 22 στρεμμάτων δίπλα στα βυζαντινά ευρήματα του Μιστρά? Δεν πρέπει μόνο η σύζυγος του Καίσαρα να είναι αλλά και να φαίνεται τίμια, πρέπει και οι δήμαρχοι και οι πολιτικοί. Η αμέλεια του Μιχαλολιάκου να υποβάλει το πόθεν έσχες του τα τελευταία 2 χρόνια μοιάζει τουλάχιστον ύποπτη. Αλήθεια, πού είναι το πόθεν έσχες σας, κύριε Δήμαρχε? Αλήθεια, με τι χρήματα αγοράσατε την έκταση και χτίσατε τη βίλα, κύριε Δήμαρχε?